Λοιπόν, πάμε. Σύρος, πολύ ωραία περίπτωση. Να μας πείτε τι κάνετε με τα σχέδια διαχείρισης μετά και πώς τα πληρώσατε. Σαντορίνη. Εγώ είμαι από την Ικαρία. Μεγάλο στην Ικαρία. Έχουμε κάνει και μελέτη στις διαδρομές ωραίες τον κύριο Σανταμούρη πριν από χρόνια. Βγάλατε όμως μια ωραία ομιλία σαν να ήσασταν ο διοικητής της Πομπίας ή της Ατλαντίδας πριν καταρρεύσει. Τι κάνουμε? Αυτή είναι η ερώτηση σήμερα. Εγώ θέλω να μου πείτε τι θα κάνετε από εδώ και πέρα. Και πάω λοιπόν, γιατί ακούσαμε πολλά σήμερα, θα ξεκινήσω από το Υπουργείο Τουρισμού. Δεν ξέρω αν καταλάβατε. Είπε ο κύριος Γενικός ότι καταλάβανε τι λάθος κάνανε μετά την καταστροφή πάνω στη Θεσσαλία κτλ. Πόσοι από εδώ ξέρετε αν έχουμε στρατηγικό σχέδιο στην Ελλάδα για τον τουρισμό? Έχουμε? Μπράβο. Ποιος πήγε να το κάνει? Τα σχέδια διαχείρισης προορισμών. Ο ΣΕΤΕ δεν γύρισε γύρω-γύρω και έκανε κάποια σχέδια? Ιδιωτική πρωτοβουλία? Σχεδιασμό δεν έχουμε. Έχουμε στρατηγική πολιτική. Επομένως, αν το πάρουμε top-down, όχι. Αν το πάρουμε bottom-up, τι λέγαμε? Ποιος το λέγε? Εσείς νομίζω το λέγατε. Ο POX. Θα πάνε να φτιάξετε εσείς τη δική σας στρατηγική. Στρατηγική πρέπει να φτιάξετε έτσι κι αλλιώς. Γιατί αν δεν φτιάξετε στρατηγική, όλα τα υπόλοιπα είναι ωραίες ιδέες. Δεν ξέρω πού να κάτσω για να μην σφυρίζει αυτό. Εδώ. Ωραίες ιδέες που αν τις κάνουμε ένα folder θα είναι πάρα πολύ ωραίο και το πάρουμε να το δείξουμε στο παιδί μας. Σαν επιχειρηματίες και σαν διοίκηση ενός προορισμού, αυτό δεν παίζει. Δεν παίζει. Ξεχάστε το. Ξεχάστε το. Ωραία. Πόσοι από εσάς έχετε απαντήσει σε ένα από τα ερωτολόγια του Πανεπιστήμιου Αιγαίου ή του ΣΕΤΕ που πέρασε, αν πέρασε, ή οποιοδήποτε άλλο οργανισμού να σας ρωτήσει τι θέλετε να κάνετε? Πόσοι? Ένας, δύο, τρεις. Κάτι συμβαίνει. Μήπως πάμε και όπου βγει? Και δεν μιλάω τώρα για τους ομιλητές. Μήπως πάμε και όπου βγει? Ακόμα συζητάμε ότι τα νούμερα μας είναι πόσοι έρχονται στην Ελλάδα και πόσα λεφτά βγάλαμε. Αυτούς τους δύο δείκτες δεν λέει το Υπουργείο? Αυτούς τους δύο δείκτες δεν πουλάμε όλοι? Τι συζητάμε σήμερα? Και μιλάμε για δείκτες, αφού όλοι οι υπόλοιποι λένε για δύο δείκτες. Εμείς που είμαστε, σε ποιο κόσμο ζούμε? Πώς είναι επιχειρηματίες από εδώ? 1, 2, 3, 4, 5. Εντάξει. 5 από τους 40. Συμφωνώ με τους αρχικούς, δηλαδή με τους πανεπιστημιακούς, αν μου επιτρέπετε, αν δεν έρθει η ιδιωτική επιχειρηματικότητα μαζί με τον δημόσιο τομέα, ξεχάστε το. Αυτό θα δείξω σήμερα. Την εμπειρία. Λοιπόν, θα φορέσω λοιπόν ένα καπέλο που λέγεται Παγκόσμιο Συμβούλιο Αειφόρου Τουρισμού, ο οποίος βλέπει την οπτική, το τι σημαίνει όλο αυτό που έλεγε η Σύρος να αποδειχθεί ότι είναι βιώσιμος προορισμός. Και πώς ακούγεται, συγγνώμη δήμαρχε, ανέκδοτο η Σαντορίνη να γίνει βιώσιμος προορισμός, γιατί το έχουν πει πόσοι υπουργοί τα τελευταία 2-3 χρόνια? Λέμε μπαρούφες στον κόσμο. Έτσι. Να πούμε μια αλήθεια εδώ πέρα, τουλάχιστον εγώ θα πω τη δική μου αλήθεια. Διαχείριση λοιπόν του τουριστικού προϊόντος, βιομηχανίας, πες το όπως θέλετε. Το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Και όσο δεν βλέπουμε τα νούμερα και ξεχνάμε την τουριστική ανάπτυξη με βάση, προσπαθώ ρε Γιάννη, δεν μπορώ, με βάση το πρωτογενή και το πολιτιστικό στοιχείο, πάλι χάσαμε. Δεν είμαστε μόνο ντουβάρια, ακόμα και ένα ντουβάρια έχουν αρχιτεκτονικό ενδιαφέρον. Sorry, τι θα πάρει ένας επισκέπτης σίγουρα από έναν προορισμό όταν θα έρθει? Μπαίνω στο αυριανό session. Θα φάει. Ή θα πάρει τις γεύσεις και τη γαστρονομία. Εδώ λοιπόν μιλάμε για αειφορία. Δεν θα μπω στον ορισμό της αειφορίας. Νομίζω ξέρετε πολύ καλά τι είναι. Αλλά θέλω να τεστάρετε όλους εμάς αν ξέρουμε τι λέμε. Και καλά κάνατε. Γιατί όπως είπε και ο Δήμαρχος, εδώ και 6 χρόνια, θα πω 5, όλοι λένε την ίδια καραμέλα. Είναι το ίδιο με το πράσινο άλογα. Εντελώς όμως
Γιατί οι τράπεζες δίνουν έτσι πια τα χρήματα. Γιατί οι τράπεζες παίρνουν τα χρήματα έτσι από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Πρέπει να βάλουν τη βιωσιμότητα και τη θετικότητα μπροστά. Συμφωνούμε? Η δύναμη λοιπόν, αν πάρθει από παγκόσμια γνώση, γιατί δεν κάνουμε και δεν ξαναεφεύρουμε τον τροχό, δεν πρέπει να εφεύρουμε τον τροχό ξανά. Έχουν γίνει πολλά ωραία πράγματα ανά τον κόσμο και δεν είμαστε και μοναδικοί στον κόσμο που έχουμε ωραίο περιβάλλον. Φυσικό, δομημένο. Δεν είμαστε οι μόνοι. Τι να κάνουμε τώρα? Είμαστε πολύ ωραίοι, αλλά δεν είμαστε μόνοι. Έτσι, προσοχή. Λοιπόν, τα μέλη λοιπόν δίνουν δύναμη σε έναν οργανισμό για να φέρει εδώ, οπουδήποτε αλλού γνώση. Τα πρότυπα φέρνουν προτυποποίηση. Και δυστυχώς ή ευτυχώς θα ζήσουμε από εδώ και πέρα πολύ έντονα με αυτό. Το ανέλησε λίγο η κυρία Χριστίδα από το ΞΕ, αλλά τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα. Αυτό θα μας πει τώρα, είναι από ανακυκλωμένο πλαστικό ένα κομμάτι της συσκευασίας. Ξεχάστε τα αυτά. Σε λίγο καιρό θα πρέπει τα πάντα να αποδεικνύονται. Μιλάμε τόση ώρα για τους 3 πυλώνες. Τα πρότυπα λοιπόν που αφορούν το GSTC, τον οργανισμό αυτόν, μιλάει και για τον 4ο πυλώνα που είναι όλη αυτή η χωρική διάσταση που λέμε όλη τη μέρα σήμερα. Πώς διοικείται ένας προορισμός. Δεν μπορούμε να έχουμε μόνο τα 3, πρέπει να δούμε πώς διοικείται. Και εκεί μπαίνει το εκτός του τουρισμού, πώς λειτουργεί ο προορισμός. Πρότυπα λοιπόν έρχονται για τα πάντα σιγά σιγά. Για τα ξενοδοχεία, για τους tour operators, για τον προορισμό, για τα συνέδρια, για τα μουσεία, για τα πάντα. Προτυποποίηση. Καλό, κακό θα δούμε. Τι σημαίνει τώρα πρότυπο? Όχι οποιοδήποτε. Εδώ μίλησε το ΞΕ και είναι νομίζω η πρώτη φορά που ακούω να λέτε για το GSTC τα τελευταία 10 χρόνια. Το ΞΕ. Πρώτη φορά. Για κάτι που είναι παγκόσμιο, φοβόμαστε να πούμε πιθανόν. Και μπορώ να σας πω και πολλές ιστορίες στο διάλογο για να μην σας φάω το χρόνο. Άρα κάποιος πρέπει να τσεκάρει τι είναι σωστό και τι δεν είναι σωστό. Ή τι τέλος πάντων αναγνωρίσιμο. Πολλή δουλειά. Για ξενοδοχεία. Περνάω από αυτή τη διαδικασία για να καταλήξω εκεί που θέλω. Πιστοποίηση. Ακούσαμε σήμερα για παράδειγμα πιστοποίηση. Παράδειγμα, το boutique του ΞΕ. Πώς κάνετε επιθεώρηση? Third party. Third party ελεγμένο third party. Το πώς καθορίζουμε τον έλεγχο σε κάτι που είναι ένας ισχυρισμός αλλάζει με ευρωπαϊκή νομοθεσία εισαγωγικά. Δεν θα επιτρέπεται να λέμε πιστοποίηση από εδώ και πέρα, ακόμα και για τον προορισμό, αν δεν έχει ελεγχθεί από ανθρώπους που ανήκουν σε φορείς που είναι ικανοί να κάνουν αυτή την αξιολόγηση. Και άρα όλα τα υπόλοιπα θα γίνουν καλές πρακτικές. Τέρμα. Τελείωσε αυτό. Θα ρίξω δεδομένο. Και θα σας δείξω γιατί είναι δεδομένο. Άρα από πολύ μικρή έτσι, αναγνωρισιμότητα και διάβγεια και τα λοιπά, καταλήγουμε να είναι τα πάντα ελέγξιμα. Εγώ θα ελεγχτώ από κάποιον από πάνω μου, από πάνω μου θα ελεγχτεί από κάποιον πιο πάνω. Όλοι θα ελεγχτούν με κάποιο τρόπο. Δεν γίνεται? Πόσο καλοί είμαστε. Και άρα σε ένα ξενοδοχείο, σε έναν προορισμό, κάποιος που θα έρθει να σας πιστοποιήσει, αν είσαστε επαγγελματίες, αργότερα ένα εστιατόριο, μετά αργότερα ένα μουσείο, ένας χώρος εκδήλωσης, θα πρέπει αυτός που θα έρθει να έχει ελεγχθεί από κάποιον. Στον τουρισμό είμαστε εμείς. Το GSTC σε κάποια πεδία και μεγαλώνουν τα πεδία. Και αυτοί οι φορείς είναι αυτοί οι φορείς που θα δείτε πάρα πολύ γρήγορα στα ξενοδοχεία και στα διάφορα να τρέχουν γύρω-γύρω να πιστοποιούν. Κανείς άλλος δεν θα πιστοποιεί, θα το δείτε, για αειφορία. Άρα η λέξη πια αρχίζει και έχει ουσία. Αργήσαμε. Το καταφέραμε. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Αυτό είναι τελειωμένο, έτσι. Δηλαδή, μια τελευταία υπογραφή και γίνεται ευρωπαϊκή οδηγία που θέλει βέβαια κανένα 2-3 χρόνια για να γίνει εναρμονισμός στο εθνικό δίκαιο. Τι σημαίνει αυτό? Δεν μπορείς να λες ότι είσαι οτιδήποτε περί βιωσιμότητας αειφορίας, οτιδήποτε, ανακυκλωμένος κτλ., αν δεν αποδεικνύεται από τρίτο φορέα. Κόστος μεγαλύτερο. Θα ανεβεί το κόστος της υπηρεσίας. Θα ανεβεί το κόστος της κλίνης. Θα ανεβεί το κόστος. Θα ανεβεί, δυστυχώς. Όσο μεγαλώνει βέβαια ο αριθμός, δηλαδή περισσότερα ξενοδοχεία κτλ., τόσο θα πέσει το κόστος του ελέγχου. Δεν ξέρω πώς έχετε ξενοδοχεία, αλλά έγινε μια τεράστια επανάσταση πριν από 15 μέρες. Ήρθε αυτός εδώ που είναι στην ουσία οι ίδιοι οι καταναλωτές στην Ολλανδία και είπανε στο booking.com, στο booking το γνωστό,
Πέταξε έξω ότι έχεις για εφορία, διότι θα έρθουμε να σου κάνουμε, lawsuit, θα του κάνουμε μια αγωγή, γιατί αυτό που λες δεν είναι αρκετά ελεγμένο. Και έτσι λοιπόν τα ξενοδοχεία φύγανε από το 1, 2, 3, 4 φιλαράκια και τώρα είναι είτε πιστοποιημένα με third party, είτε πρακτικές. Δηλαδή υπάρχουν ξενοδοχεία στην Ελλάδα τα οποία πριν ήταν με διάφορα από τα πρότυπα τα οποία συζητάμε, που τώρα είναι απλές πρακτικές. Άρα στους καταναλωτές, αρχίζω και έχω εδώ πέρα κάτι. Το έκανε ο καταναλωτής στην Ολλανδία και είπε στον τύπο εκεί πέρα που είναι δισεκατομμύρια, κάντο. Και το έκανε. Έτσι. Εθνικά συστήματα. Top-down. Δηλαδή μια Ελλάδα να έρθει και να πει δεν μου φτάνει ρε παιδί μου πως το κάνετε θελοντικά και επειδή δεν έχετε και πολλές υποδομές ή θα σας δώσω υποδομές, θα το κάνω, αλλά αύριο δεν θα έχετε καμιά δικαιολογία. Και το κάνουν κάποιοι εθελοντικά, κάποιοι μη εθελοντικά, η Τουρκία το κάνει υποχρεωτικά. Έρχεται το ΞΕ και σου λέει, αν δεν έχεις πιστοποίηση για εφορία από τρίτο φορέα, δεν παίρνεις άδεια μέχρι το 2030. Αυτό δήλωσε προχτές της TUI ο CEO στη Φραγκφούρτη που ξαναμπήκανε, κάτι κάνανε εκεί πέρα το χρονιστήριο και λέει το καλύτερο παράδειγμα εθνικό σε επίπεδο βιωσιμότητας στον τουρισμό είναι η Τουρκία. Βασικό, ποιος είναι ο προορισμός μας? Είναι η περιφέρεια? Είναι ο Δήμος? Είναι το περιφερειακό, πώς λέγεται, περιφερειακή ενότητα? Ποιος είναι ο προορισμός μας? Είναι ο νομός? Άρα πρέπει να ορίσουμε πρώτο κοινό ποιος είναι ο προορισμός μας για να καθορίσουμε όταν συζητάμε. Πολύ μεγάλη ζήτηση αυτό. Στον προορισμό λοιπόν υπάρχουν πια κριτήρια εδώ και 10 χρόνια. Δεν λέμε παράδειγμα σήμερα μετά από όλα αυτά που σας έδειξα σιγά σιγά είμαι βιώσιμος προορισμός. Τι είσαι ακριβώς? Η Αλόνισσος είναι? Η Αλόνισσος, αυτό το φοβερό project το οποίο όλοι δείχνουμε. Η Αλόνισσος είναι? Κατά την άποψή σας? Εδώ κάτι γίνεται. Εδώ έχει καλά, έχει ωραίο τέτοιο κέντρο υγείας. Έχει αποδομές. Εδώ πώς διοικείται? Είναι λοιπόν βιώσιμος προορισμός? Αποδεδειγμένα, τσακαρισμένα? Καταλαβαίνετε τώρα τι γίνεται από πίσω. Μιλάμε για 172 δείχτες. 39 κριτήρια κτλ. 2 κριτήρια θα σας δείξω μόνο, τίποτα άλλο. Πρώτο κριτήριο. Πρέπει η ομάδα της Σύρου, της Πάρου να ξέρει τι λέει. Αποδεδειγμένα. Δεν είναι ανάγκη να DMMO, που στην Ελλάδα το DMMO θα μου πούνε και πολλοί άλλοι, το κάναμε στο νομικό πλαίσιο. Παράδειγμα, πού είναι ο κύριος? Συμμετέχετε στη λήψη αποφάσεων στο προορισμό σας, σαν NGO ή φίλοι της Πάρου? Σε ποια μορφή? Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι ορισμός. Δεν μπορεί να διοικηθεί με βιώσιμο τρόπο ένας προορισμός όταν δεν συμμετέχει και η κοινωνία των πολιτών. Τελεία. Τι λέει το νομικό μας πλαίσιο? Καμία σχέση με αυτό. Θα το συζητήσουμε το παράδειγμά σας. Λοιπόν, δημόσιο ιδιωτικού τομέα και κοινωνίας των πολιτών. Κριτήριο νούμερο 2. Πρέπει να υπάρχει στρατηγική και σχέδιο διαχείρισης. Αλλιώς ξεχάσατε, τα υπόλοιπα είναι πώς θα φτάσουμε εκεί, αυτά που συζητάμε τώρα. Εντάξει, άρα θέλει δουλειά από πίσω όλοι μαζί, αυτό που λέγαμε, και με συγκρούσεις. Προφανώς δεν γίνεται διαφορετικά. Δείχνω ένα παράδειγμα ενδεικτικό. Μην το πάρετε και το γράψετε ότι αυτό το παράδειγμα του φορέα. Όραμα αποστολή. Ποιο είναι το όραμα της Σύρου? Είσαστε δίδυμαρχος, δεν είσαστε? Ποιο είναι το όραμά μας στην Πάρο? Ποιο είναι το όραμά μας στην Πάρο, Νίκο? Ναι, δεν το έχουμε διατυπωμένο. Προφανώς ο Δήμος το έχει, αλλά το έχει. Πρέπει να φτιαχτεί ο φορέας που διοικεί το προϊόν, να φτιαχτεί ο φορέας. Είτε είναι διοικητικό συμβούλιο κάτι και να στελεχωθεί με ανθρώπους που ξέρουν. Το Ντουμπρόβνικ, γιατί με ρώτησε ο Νίκος αν θα πάρω το Ντουμπρόβνικ, έχει πάνω από 20 άτομα στο φορέα αυτό. 20. Η Αθήνα έχει γύρω στα 15 με 17, αν δεν κάνω λάθος. Και μετά κάνουμε, Δήμαρχε, ανάλυση βάσης. Από εκεί ξεκινάμε.
Το κάνετε στη Σύρο? Ή κάνετε τα management plan κατευθείαν? Δεν μπορούμε, αν δεν έχουμε ανάλυση βάσης, δεν μπορούμε να ξέρουμε πού θα πάμε μαζί με το όραμα. Μετά φτιάχνουμε τη στρατηγική, μετά φτιάχνουμε τα σχέδια διαχείρισης και μετά φτιάχνουμε και σύστημα. Τα clusters τα ακούσαμε, τα PPP τα ακούσαμε, το monitoring με τους δείκτες τα ακούσαμε και μετά το τρέχουμε. Εφαρμογή. Λεφτά, εδώ θέλει λεφτά, έτσι, δεν γίνεται έτσι. Μπορείτε να κατεβάσετε ένα πολύ ωραίο αρχικό οδηγό. Έχω βάλει και το QR για να το φωτογραφίσετε. Είναι ένα σχέδιο που τα περιγράφει όλα αυτά πολύ ωραία με παραδείγματα. Άρα, δημιουργία ομάδας. Ποια είναι τα εμπλεκόμενα μέρη? Μαζί και η κοινωνία των πολιτών. Αποστολή, εμπλοκή, ανάπτυξη, εκπαίδευση, επικοινωνία. Πώς επικοινωνείται η πρόοδος? Σαν να είμαστε σε μια επιχείρηση. Έκθεση αποτελέσματος. Σκεφτείτε Δήμο να κάνει report sustainability με ESGs. Εμείς έχουμε τρέξει σαν Παγκόσμιο Συμβούλιο 3 αξιολογήσεις στην Ελλάδα. Αλήθεια. Θα σας το στείλω ξανά. Όσοι συμμετέχετε, σας στείλουμε τα links όλα. Περίεργο πάντως. Το τσέκαρα το πρωί. Ωραία. Λοιπόν, 3 αξιολογήσεις λοιπόν στην Ελλάδα. Η Κέρκυρα άλλαξε Δήμο. Ξεχάστηκε. Το Ηράκλειο έτσι και έτσι. Και στην Αθήνα αλλάξαμε πάλι δήμαρχο. Θα το δούμε. Τι σημαίνει αυτό? Συμφωνία όλων. Ότι παιδιά θα κάνουμε κάτι μαζί, μπορούμε να διαφωνούμε, αλλά στα ελάχιστα, αυτό που λέγαμε συνένεση, στα ελάχιστα να πάμε να συμφωνήσουμε. Γιατί ό,τι για να συμφωνήσουμε σήμερα με τον Νίκο, αν αύριο βγει ο Αντινίκος, γεια σας άλλα 5 χρόνια. Αυτό, για δοκιμάστε. Αριστερά, πώς πηγαίνει μέχρι το να φτιάξει αυτό που λέμε φροντίζω τον προορισμό μου, stewardship of destination, και δεξιά πώς φτάνεις μέχρι την πιστοποίηση με κριτήρια. Ελπίζω κάποια από αυτά να λειτουργούν. Ναι. Λειτουργούνε. Ωραία. Ωραία. Άρα λοιπόν έχετε πολύ υλικό να διαβάσετε. Να πάρετε λίγο από τη δική μας τουλάχιστον οπτική μία όθηση. Και για να μην πω ότι αυτά είναι ιστορίες, σήμερα έχουμε γύρω στους 14, γύρω στους 36-37 και μεγαλώνει ο αριθμός πιστοποιημένους. Η πιστοποίηση παίρνει τουλάχιστον 3 με 5 χρόνια. Δεν γίνεται αύριο το πρωί, γιατί είδατε πόσα βήματα θέλει. Θέλει εκπαιδευμένους ανθρώπους, θέλει ανθρώπους οι οποίοι να είναι εκεί, να συμμετέχουν, να είναι και εκτός της διοίκησης του Δήμου. Δεν είναι ο Δήμος ο άρχοντας στα πάντα. Είναι όλοι. Κλείνοντας, και ελπίζω να μην τα είπα πολύ γρήγορα, γιατί σε είδα και με προσέγγισης. Λοιπόν, εδώ λοιπόν μιλήσαμε και είναι δύσκολο το θέμα. Έχουμε πιάσει να αντιμετωπίσουμε το πιο δύσκολο θέμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Παρένθεση, τσέκαρα τα νούμερα. Η Σλοβενία, που είναι πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα αειφόρου κράτους σε επίπεδο τουρισμού, έχει 14% το GDP. Η Κώστα Ρίκα, που είναι απόλυτο, έχει 5%. Η Γερμανία, Γαλλία, στα λοιπά έχει 10%. Και εμείς πόσο είπαμε ότι έχουμε? Οκ, fair enough. Κλείνοντας, αυτό λοιπόν που κάνουμε σήμερα είναι πολύ δύσκολο, αλλά από κάπου να ξεκινήσει. Εσείς θα το φτιάξετε, αλλά πρέπει από πάνω να υπάρχει κάτι. Οι υποδομές, η προδιαγραφή, η εθνική στρατηγική. Δυστυχώς όσο δεν υπάρχει, όλο αυτό θα γίνεται λίγο πιο χαλαρό, λίγο πιο vague, αλλά παραδείγματα, μεθοδολογίες υπάρχουν. Αν κάποιος προορισμός πραγματικά θέλει, το παίρνει πάνω του, σπάει αυγά, 3 με 5 χρόνια και γίνεστε πραγματικά ένα πολύ ωραίο παράδειγμα. Σε περιπτώσεις προφανώς που υπάρχει ένα πολύ δύσκολο αντικείμενο όπως είναι η Σαντορίνη, εκεί θέλει πολλή συζήτηση. Τι ακριβώς θα κάνετε, δήμαρχε, με όλους τους υπόλοιπους? Θα μου πείτε. Θα το πείτε λίγο πιο πριν, όχι τώρα. Λοιπόν, οπότε σας εύχομαι καλή τύχη. Έχω πει και στον Νίκο και σε όλη την ομάδα ότι είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε, γιατί μας ενδιαφέρει το αντικείμενο και εγώ ως Έλληνας. Δεν μου φτάνει να φτιάχνω μόνο της Τουρκίας το σύστημα. Θέλω να κάνει και η Ελλάδα τα μεγάλα βήματα. Και προσοχή, ό,τι κάνετε, είτε στο ιδιωτικό του δημόσιο τομέα, να το αποδεικνύετε με τρόπο αναμφισβήτητο.
Γιατί είμαστε όλοι οι υπόλοιποι κακοί, να λέμε ότι δεν το κάνετε καλά ή το κάνετε καλά και να σας βγάζουμε προς τα έξω για να σας αναδεικνύουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.